Φίλες και φίλοι, γεια σας. Σήμερα ξεκινάει μια σειρά από επεισόδια τα οποία θα τα ανεβάσουμε στο διαδίκτυο που έχουν απότερο σκοπό και στόχο να μάθουν ειδικά οι νέοι άνθρωποι, οι νέοι εθνικιστές το τι ρόλο σημαντικό έπαιξε η Χρυσή Αυγή στη σύγχρονη πολιτική ιστορία του τόπου. Μέσα από ένα κίνημα όπου από εκεί πέρα βγήκε και ο Κασιδιάρης ο Ηλίας, όπου πάρα πολλοί νέοι εθνικιστές αυτή τη στιγμή τον πιστεύουν. Ήταν λοιπόν Μάιος του 2013 όταν η Χρυσή Αυγή σε εθνικές εκλογές πήρε τότε το 7%. 7% και είχε εκλέξει 17 βουλευτές. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να ανοίξουν τα γραφεία σε όλη την Ελλάδα, να ανοίξουν πολλές τοπικές οργανώσεις και να εισχωρήσει μέσα πάρα πολλοί κόσμος για να μάθει το κίνημα. Αυτό ίσως στην πορεία να γύρισε boomerang, γιατί όπως είπα η εισρωή πάρα πολλών ανθρώπων ήταν ανεξέλεκτη και δεν ξέραμε ο καθένας τι ποιόν μπορεί να είναι, τι μυαλά να κουβαλάει και μπορούσαν να πάνε στα καταστήματα της Χρυσής Αυγής, να πάρουν μια μπλούζα, να τη βάλουν και μετά να κάνουν διάφορα ούτως ώστε να τα χρεωθεί το κίνημα, αφού τα κανάλια είχαν βάλει το κεράκι τους πάρα πολύ καλά σε αυτό το γεγονός. Όπως λοιπόν προείπα, είχε εκλέξει 17 βουλευτές. Είχε πάρει και κρατική επιχορήγηση, όπως δικαιούταν από τον νόμο. Τα λεφτά αυτά όλα τα βάζανε και κάνανε διάφορες διανομές τροφίμων μόνο για Έλληνες, γιατί ήταν μια πολιτική αυτή. Ήταν η πολιτική του Λαϊκού Συνδέσμου. Ό,τι χρήματα παίρνει από το κοινοβούλιο, σαν κρατική επιχορήγηση, να τα βάζει πάλι και να τα γυρίζει με κάποιο τρόπο στον ελληνικό λαό. Αυτό δεν άρεσε στους διεφθαρμένους που κυβερνούν αυτή τη χώρα και χρωστάνε μαζί και τα δύο κόμματα Νέα Δημοκρατία και Πασόκ 1 δις ευρώ στις τράπεζες και δεν τα πληρώνουν. Δεν τους άρεσε και με διάφορα νομοθετήματα τότε που είχαν βγάλει είχαν απαγορεύσει παράνομα αυτές τις διανομές τροφίμων στον ελληνικό λαό, γιατί πολύ απλά βλέπανε ότι η Χρυσή Αυγή ανεβαίνει με αυτές τις πράξεις που έκανε. Μέσα όμως πάρα πολλά μέλη είχαν στο πίσω μάλλον του μυαλού τους και αυτοί να αναδειχθούν. Υπήρχε πάρα πολύ προσωπικό όφελος. Αυτό στην πορεία το έβλεπες που είχαν μπει σε διάφορα πόστα όπου είχε πάρα πολύ καλά μεροκάματα και είχαν επιρροή και στον αρχηγό και σε διάφορους βουλευτές, ρουφιανεύανε άλλους ανθρώπους μόνο και μόνο για να μην έχουν και αυτή εξέλιξη και δυστυχώς, όπως προείπα, τα προσωπικά ωφέλη που είχε ο καθένας, που δεν είχε σκοπό να βοηθήσει, είχε μόνο τον εαυτό του να βοηθήσει, είχαν φέρει διαμάχες, είχαν φέρει διάφορες διενέξεις. Αυτά θα τα πούμε σε άλλα επεισόδια αργότερα. Όμως θα ξέρετε ότι υπήρχαν και πολλοί τέτοιοι μέσα στο κίνημα που κάνανε ζημιά. Όπως λοιπόν προείπα, είχαν εκλέξει 17 βουλευτές, οι οποίοι πραγματικά είχαν σκοπό να κάνουν κάτι καλό για την πατρίδα. Και μέσα στη Βουλή και εκτός Βουλής. Θα σας πούμε σε όλα τα επεισόδια, ένα-ένα, πώς ξεκινήσαν οι διώξεις, οι δολοφονίες του Παύλου του Φίσα, η δολοφονία του Γιώργου Φουντούλη και του Μανώλη Καπελώνη, πώς μετά το σύστημα με διάφορες έκνομες πράξεις, όπως προείπα, ήθελε να διαλύσει τη Χρυσή Αυγή και πώς μπήκανε στη φυλακή 52 ή 58, δεν θυμάμαι καλά, συναγωνιστές μας. Αυτά όλα θα τα μάθετε, είμαστε υποχρεωμένοι να τα ξέρουν οι νέοι εθνικιστές και αφού λοιπόν όλοι αυτοί οι άνθρωποι, οι 58 άνθρωποι, οι οποίοι ήταν και πολλοί βουλευτές, πληρώσανε με την ελευθερία τους το κόστος για αυτόν τον αγώνα, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι πραγματικά να τους βοηθήσουμε. Αφού λοιπόν οι νέοι τους στηρίζουν, εμείς είμαστε μαζί τους. Σήμερα κλείνει το πρώτο επεισόδιο που είναι σαν πρόλογος για το τι θα επακολουθήσει. Συντονισμένοι στην εθνικιστική φωνή και να ξέρετε ότι ο σκοπός είναι να μάθουν οι νέοι τι ακριβώς έγινε, τι πρέπει να κάνουμε, πώς πρέπει να στηρίξουμε τον αγώνα και να μην κάνουμε τα ίδια λάθη του παρελθόντος. Και είμαστε εγκλωβισμένοι, να το ξέρετε. Το σύστημα, το βρώμικο, το αμαρτωλό, το διαφθαρμένο μας κυνηγάει, μας παρακολουθεί. Εμείς όμως με την ψυχή μας θα πρέπει να δώσουμε τον αγώνα τον καλό.
Και ποιος είναι αυτός ο αγώνας ο καλός? Περί τιμής και αρετής, για πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Συντονισμένοι στην εθνικιστική φωνή και θα μάθετε πραγματικά μέσα από τις εμπειρίες μου που είχαμε από διάφορες συνεντεύξεις, από διάφορες δράσεις που κάναμε με όλους τους συναγωνιστές, θα μάθετε τα πάντα, την αλήθεια, θα έχετε μια άποψη δική σας, πιο σφαιρική, και ο αγώνας που θα κάνουμε όταν τελειώσουν αυτές τις εκπομπές θα είναι δυνατός, αφού λοιπόν συμπράξουμε όλοι μαζί, οι εθνικιστές, νέοι και παλιοί. Όσοι δεν θέλουν παλιοί, όσοι παλιοί θέλουν να μένουν σε διάφορες διαιρέσεις των εθνικιστών, ας το κάνουν. Εγώ λοιπόν μπορεί να τίμησα τη Χρυσή Αυγή και τον Αρχηγό, να τους έχω στην καρδιά μου, όμως πρέπει να ακολουθήσουμε τους νέους. Και οι νέοι αυτή τη στιγμή, καλώς ή κακώς, θέλουν το καθημερινό του Ηλία. Θέλουν αυτόν μαζί τους και εμείς λοιπόν και συνεχίσουμε τον αγώνα. Ο Ηλίας όμως θα πρέπει να προσέχει, να μειώσει λίγο το εγώ του, γιατί τότε έφυγε μόνος του από το κίνημα, αφού είχαμε μείνει εκτός Βουλής και ήταν λίγο πριν μπουν στη φυλακή συναγωνιστές, είχε φύγει από το κίνημα, γιατί ήθελε μόνος του να ηγηθεί. Και τώρα βλέπω ότι πραγματικά μέσα από το site του βλέπεις μόνο Ηλίας Κασιδιάρης. Εγώ θέλω να πω του λέει του Κασιδιάρη ότι δεν μπορεί μόνος του να κάνει τον αγώνα. Θέλει και ανθρώπους που πρέπει να τον βοηθήσουν. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι που θα είναι δίπλα του και θα τον βοηθήσουν, να μην έχουν προσωπικό όφελος, να παλέψουν μόνο για τις ιδέες. Και λέω και στους Έλληνες τους εθνικιστές που θέλουν να παλέψουν για την ιδέα μόνο, παιδιά. Η ιδέα, όχι και τα πρόσωπα. Τα πρόσωπα έρχονται και φεύγουν. Η ιδέα όμως μένει. Αυτή τη στιγμή θέλετε Κασιδιάρη Ηλία. Πάμε λοιπόν εμείς μαζί τον Ηλία να το στηρίξουμε. Αλλά και ο Ηλίας να μάθει ότι και αυτός εκπροσωπεί μια ιδέα, όχι τον εαυτό του. Συντονισμένοι στην εθνικιστική φωνή και θα κάνουμε έναν αγώνα περί τιμής και αρετής. Έναν αγώνα που θα λέει μόνο αλήθειας.